Όχι ρε. Hey yo, Daniel Dye και GT εδώ. Καλώς ήρθατε στο δεύτερο vlog του Ninja Team. Λοιπόν, δεν δείχνω κανένα. Εδώ είναι η καθαρότητα θάλασσα, εδώ είναι οι αλλαξιέρες που είναι δύο καλμαλακείς. Συνεχίζουμε από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ. Κάνουμε και ένα you can't see εδώ. You can't see δεν κάνω, δεν ξέρω γιατί το κάνω, απλά το κάνω. Ωραία! Ναι, πήγα να πέσω μαζί με το κινητό μου. Τουριρώτα, καλά μουρκά. Ωραία, θα κάνουμε 2-3 βολτίτσες, αυτό είναι το σημείο. Μικρέ, μην μπαίνεις μπροστά στην κάμερα, σε παρακαλώ. Μη με αναγκάζει να ψάχνω 3 χρόνια στο edit να σβήσω τα πρόσωπα. Όχι ρε. Γιατί να πάμε πριν άλλη ρε, από εδώ. Δεν έχουμε δείξει το από εδώ κομμάτι σε κανένα. Έχουμε δείξει το από εδώ. Μικρέ, μην μπαίνεις μπροστά. Μην πας μπροστά στην κάμερα. Εδώ έχουμε μια πενταβρώμικη θάλασσα. Επειδή έχει πολύ κύμα. Κάπου πας. Εδώ είναι κάτι. Μαλάκα, μην μπαίνει μπροστά. Πάει να μπει μπροστά ο μικρός. Συνεχίζουμε από εδώ, όλα ευθεία. Πω ρε φίλε, δείτε πόσο όμορφη είναι η θάλασσα με κύμα. Αυτό το ξύλο κλασικά ή βασικά το ποτάμι. Επιπλέει για κάποιο λόγο. Συνεχίζουμε. Πω ρε μάου. Πάμε λίγο. Όπως και να έχει. Συνεχίζουμε το βίντεο. Εδώ μην πάει κανείς μπροστά γιατί θα βάλουν τα πρόσωπα. Θυμάστε στα cartoons όλοι ξέρουμε το μήνυμα σε μπουκάλι. Πετάτε στη θάλασσα. Όχι. Μπρο, κυριολεκτικά είναι μήνυμα σε μπουκάλι. Ούζο. Αϊ γάμισου. Τι φάση όμως αυτό το πράγμα. Ωραία, το κρύψουμε εδώ. Το κρύψουμε εδώ. Όποιος το βρει πρέπει να έρθει, πρέπει να μας το στείλει σε φωτογραφία. Είναι διαγωνισμός και στο σημερινό vlog. Όποιος θα έρθετε εδώ, να το βρείτε, να το βγάλετε φωτογραφία, θα μας το στείλει το πρώτος που θα τη στείλει τη φωτογραφία στις αναρτήσεις, θα κερδίσει το διαγωνισμό. Κλασικά διαγωνισμός δηλαδή. Δεν έχουμε δει. Όχι, αφού σήμερα το ανεβάσαμε το vlog. Όπως και να έχει. Και στο προηγούμενο 2 διαγωνισμούς σε μία μέρα, ρε. Τι άλλο θέλετε από μας. 2 διαγωνισμοί σε μία μέρα. 2 διαγωνισμοί σε μία μέρα. Τι άλλο θέλετε. Αλήθεια, αλήθεια. Τι άλλο θέλετε. Τέλος πάντων, εδώ δείχνουμε μέσα. Εδώ ξαναδείχνουμε μετά. Συνεχίζουμε μπροστά. Ήρθαμε από εδώ γιατί δεν είχε κόσμο. Να μην δείχνουμε μπροστά. Ναι, τις πινακίδες δεν τις βλέπετε. Συγγνώμη που δείχνω λίγο το πάτωμα γιατί έχει κόσμο εδώ και δείχνω τα μάτια. Δεν θέλω να δείξω κανένα πρόσωπο στο vlog μας και συνεχίζουμε κατά πάνω. Πάμε κατά πάνω, βασικά να σας δείξουμε το τέλειο μπαρ που δεν το δείξαμε χθες. Πάμε να δείξουμε το τέλειο μπαρ που έχει το μαγαζί, η μαγαζάρα. Εδώ που θα έρχεστε, που όσοι θέλετε να μας γνωρίσετε θα έρχεστε. Από πού παίρνετε φαΐ ρε. Δεν υπάρχει καλύτερο beach bar ρε. Δείτε εδώ, όμορφο design, τα πάντα, δείτε. Απλά κοιτάξτε, δείτε εδώ το τέλειο ηλιοβασίλεμα, μην πας μπροστά. Το τέλειο ηλιοβασίλεμα είναι εδώ. Κοιτάξτε, το τέλειο ηλιοβασίλεμα ρε. Κοιτάξτε εδώ το τέλειο ηλιοβασίλεμα. Συνεχίζουμε εδώ, όμορφο design στους καναπέδες εδώ. Κάνουμε και διαφήμιση του πατέρα μου το μαγαζί, δηλαδή κάνω βίντεο στο YouTube. Μισό. Εδώ έχουμε ψυγεία, κοκακόλα και μπλα μπλα. Καντίνα. Εδώ είναι το μπαρ. Μισό γιατί έχει και πρόσωπο. Εδώ είναι το μπαρ. Πάμε κατά πάνω. Πάμε κατά πάνω.
Όχι, δεν είναι ο Ζάιρ. Έχουμε και ένα ζάρι. Φίλε, ένας! Πάμε, κοιτάζουμε από εκεί. Ένας φίλος. Εδώ είναι ένα κοινό. Καλά διπλά έχει σπίτι, τέλος πάντων. Εκεί ξαναδείχνω το ηλιοβασίλεμα που έχει στο κάλιο. Ηλιοβασίλεμα, ήλιος. Συνεχίζουμε κατ' επάνω να σας δείξουμε το μαγαζί και κλείνουμε το βίντεο γιατί έχει έρθει ένας φίλος μου και αυτός ο φίλος μου δεν πολύ γουστάρει να έχουμε κινητά. Οπότε ναι, μην πεις μπροστά γιατί θα το ανεβάσω. Όλη μέρα με το κινητό είμαι, αλλά λέμε τώρα. Αφού μου λες την παρά, αφού κάθε μέρα μου... Γεια. Πού είσαι ρε? Ο Χρήστος είμαι. Κάνει. Καλά, τα λέμε όταν φτάσουμε μέσα. Ωραία, εδώ είμαστε μέσα. Εδώ είμαστε μέσα. Εδώ. Ναι, ρε, μπόλικα. Και αυτό θα το ανεβάσω σε άλλο κανάλι. Σε ένα κανάλι μιας ομάδας που έχω. Ωραία, εδώ είναι απόρριτο. Και εδώ είναι χέστρες. Να τις δείξουμε κι αυτές. Και εδώ είναι η αποφύγη. Εδώ είναι η κουζίνα και μόνο οι followers μου και οι φίλοι μου έχουν τη δικαίωμα να μπουν εκεί μέσα. Κι εγώ δηλαδή, αλλά τέλος πάντων. Εμείς θα δείχνουμε λίγο πάτωμα. Για ήταν. Τέλος πάντων. Ξαναδείχνω το ηλιοβασίλεμα. Το έχω δείξει 3 φορές αυτό το βίντεο. Θέλω να δω άμα έχει ένα βέστο. Τέλος πάντων. Ωραία, πάμε να κάνουμε μπάνιο. Ξαναδείχνω 4η φορά το ηλιοβασίλεμα. Το έχω δείξει. Αλλά και το έχεις 300 φορές το γάμο ηλιοβασίλεμα. Δεν φταίω ρε φίλε, το καλύτερο ηλιοβασίλεμα. Εδώ φύτα πάλι. Εδώ είναι χώμα. Εδώ είναι γενικά το πάρκινγκ, σαν πάρκινγκ. Έχουμε και άλλο. Έχουμε και άλλο πάρκινγκ από εκεί. Δείξε μία τι έπαθα χθες, μπρο. Πού ρε? Εδώ στο πόδι, ρε μαλάκα. Οκ. Ναι, αυτό έπαθε. Ναι, έρχεσαι εδώ ρε ηλίθεια, ένας σίγουρος, ναι, δεν θα πατήσεις τίποτα. Ποια είναι αυτό το Εντάξει θα πας. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Ναι, είμαστε με τον GT, το είπα στην αρχή. Όπως στην αρχή, με τον GT. Οκ. Αυτός είναι ο Ντόντολας. Συνεχίζουμε μπροστά. Ναι, μην δείχνεις τα κορίτσια. Θα τα δείξω. Και να τα δείξω βασικά θα θολώσω. Έχω κάνει κι άλλο βίντεο με τα άλογα και θολώνω. Όπως και να έχει, συνεχίζουμε. Γιατί κάνει δύο? Εγώ θα κάνω... Γιατί έχεις 2 subscribers. Δεν έχω. Δεν το ξέρω. Ωραία, πάμε να κάνουμε μπάνιο. Ωραία, πάμε λίγο κάτω. Μπρο και κλίμα είναι όπως μ' αρέσει η θάλασσα. Να ξανά η θάλασσα. Απλά να τη δείτε. Και συνεχίζουμε κάτω. Δείχνουμε πάτωμα γιατί έχει 50 πάτωμα. Ωραία. Και το κλείνουμε στο ηλιοβασίλεμα. Ευχαριστούμε. Το κλείνουμε στο ηλιοβασίλεμα το βίντεο. Το ηλιοβασίλεμα. Οπότε, να, τα λέμε. Τα λέμε.